Καλησπέρα. Έλα, συνεννοηθείτε τι θα μας πείτε. Ναι, καλησπέρα. Στον επόμενο ύποπτο. Καλησπέρα Τάκη, καλησπέρα Άκη. Γεια χαρά. Μιχάλης από Λάρισα. Γεια σου Μιχάλη από τη Λάρισα. Από την κατακόκκινη Λάρισα. Γεια σου παιχταρά μου, λέγε. Δεν μου λέει ο Μαυροκεφαλίδης. Πατώνει. Πατώνει ο Μαυροκεφαλίδης και ο Διαμαντίδης. Πάτε σε. Πατώνουνε. Δεν ξέρω τι να το που μου συμβαίνει και μ' αρρωσταίνει και μου έχει πάρει το μυαλό. Μας τουράσαν και να δεν υπάρχει. Τα έχω πέσει και όλα τρελανώ. Λέω, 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 λέω. Γεια σου Τάκη. Σκούπα! Σκούπα! Άλτιλα. Λουκία! Λουκία! Πατώνεις! Γεια σας παιδιά, καλό βράδυ. Γεια σου, Για να γεια σου, πέρα. Λάρισε.